Μίζωνες συγχορδίες στις κλίμακες. Ας πάρουμε για παράδειγμα τη συγχορδία ντο μισόλ. Σε ποιες κλίμακες θα βρίσκεται η συγχορδία αυτή? Ένας γενικός κανόνας είναι ότι θεωρούμε τη θεμέλιο μίζωνος συγχορδίας ως θεμέλιο μίζωνος κλίμακας. Θεωρούμε την τρίτη της συγχορδίας ως θεμέλιο ελάσσονος κλίμακας. Θεωρούμε την πέμπτη μίζωνος συγχορδίας ως θεμέλιο μίζωνος κλίμακας. Και τέλος, την τρίτη μίζωνος συγχορδίας τη θεωρούμε προσαγωγέα μίζωνος και ελάσσονος κλίμακας. Ντο μισό λοιπόν. Η θεμέλιος της συγχορδίας είναι το ντο. Για να τη δούμε αυτή τη συγχορδία. Ντο μι σολ, άρα το ντο είναι η θεμέλιος της ντο μίζωνος, άρα η συγχορδία είναι στην ντο μίζωνα. Το μι είναι η θεμέλιος της μη ελάσσονος, άρα την βρίσκουμε την ντο μι σολ στη μη ελάσσονα κλίμακα. Το σολ είναι η θεμέλιος της σολ μίζωνος. Κοινώς, τη συγχορδία την βρίσκουμε στην ντο μίζωνα, στη μη ελάσσονα και στη σολ μίζωνα. Αλλά θα πρέπει να θεωρήσουμε ότι το μη είναι και προσαγωγέας της κλίμακας φα, και μίζωνος και ελάσσονος. Συνεπώς, η ντο μισόλ είναι στην ντο μίζωνα, στη μη ελάσσονα, στη σολ μίζωνα, και επιπλέον το μη είναι προσαγωγέας της φα μίζωνος και της φα ελάσσονος. Άρα λοιπόν, το ντο μισόλ είναι στην ντο μίζωνα, στην πρώτη βαθμίδα της, στη μη ελάσσονα, στην έκτη βαθμίδα της, στη σολ μίζωνα, στην τέταρτη βαθμίδα της, και στη φα και στη μίζωνα και στη φα ελάσσονα, στην πέμπτη βαθμίδα. Στην κλίμακα ντο βρίσκουμε ντο μισόλ στην πρώτη βαθμίδα της. Στην κλίμακα μη ελάσσονα, το ντο μισόλ είναι στην έκτη βαθμίδα της κλίμακας. Στην κλίμακα σολ, η συγχορδία ντο μισόλ βρίσκεται, θεμελιώνεται στην τέταρτη βαθμίδα της. Και στην κλίμακα φα, η συγχορδία ντο μισόλ θεμελιώνεται στην πέμπτη βαθμίδα της κλίμακας. Και στη φα μίζωνα και στη φα ελάσσονα.